για να μάθουμε τι συνέβη και τι ώρα μπήκε η Αθηνά Οικονομάκου. Καταφέραμε να μάθουμε και για μια άλλη κυρία, η οποία είναι στο μήνα της. Η κυρία λοιπόν που μπήκε να γεννήσει, άντε το τρενάρω για να τα πεις εσύ, Χρυσό μου, άντε, τα σούλη, Δημήτρη, τέλος θα τι γεννήσει, να κάνεις, στο τέλος θα γεννήσω κι εγώ. Φώναξε από εκεί που λοιπόν, είσαι, ποια ήταν τελικά. Λοιπόν, ο Βασίλης τα τηλέφωνα και η κυρία Βασίλη μου καλημέρα που έχει μπει και είναι ένα στάδιο πριν τον τοκετό, είναι η Μαρίνα Σλάνογλου, καλημέρα. Βέβαια, παίρνουν και τηλέφωνο τώρα από κάπου, ναι. Θα μπορούσα να μάθω περισσότερες λεπτομέρειες. Καλημέρα, η Μαρίνα Σλάνογλου μπήκε για να γεννήσει λοιπόν πριν από καμιά ώρα περίπου. Δεν, αγοράκι περιμένουνε και πρώτα Θεός ευχόμαστε να πάνε όλα καλά. Την πήραμε τηλέφωνο, δεν απάντησε εκείνη. Νομίζω ο σύζυγός της απάντησε, αν κατάλαβα καλά από τη φωνή, ο κύριος Πέπας. Τώρα, όσον αφορά. Ο οποίος είναι δικηγόρος, είναι πολύ ερωτευμένοι, είναι μαζί, παντρεύτηκαν. Δεν θυμάμαι στις Ποράδες ή στη Σκιάθο ή στη Σκόπελο. Κάτι τέτοιο. Έχουν κρατήσει πολύ χαμηλούς τόνους. Τη Μαρίνα τυχαίνει και την ξέρω προσωπικά για ένα διάστημα της ζωής μας. Κάναμε και παρέα και είναι ένα κορίτσι από μια πολύ καλή οικογένεια. Και πολύ όμορφη. Που ήταν όνειρό της παιδιά να κάνει τα παιδάκια της. Δηλαδή ήταν ένα κορίτσι για σπίτι. Ένα κορίτσι που ονειρευόταν να το ζήσει και τις ευχόμαστε με έναν πόνο και με ένα χαμόγελο, όπως μου είπαν πρόσφατα, να κρατήσει το γιο της στην αγκαλιά της. Τώρα, όσον αφορά στην Αθηνά Οικονομάκου, να πούμε ότι 3,5 ώρα τα ξημερώματα έφερε στον κόσμο ένα υγιέστατο αγοράκι, βάρος 3 κιλών και 310 γραμμαρίων. Σε λιγάκι πιστεύω να μπορέσουμε να μιλήσουμε και με τον χειρουργό με φτύρα, γιατί είναι σε χειρουργείο τώρα. Ναι, είναι όλα... η ώρα που γεννάνε παιδιά τώρα τα κορίτσια. Μην κοιτάτε όλα εμείς κάνουμε φυσιολογικά. Θα περιμένουμε. Έτσι. Πήγε με φυσιολογικό το κέντρο. Ναι, όλα έγιναν φυσιολογικά και κλείσαν ομαλά. Με αυτό ενημερωθήκαμε. Μπράβο το κορίτσι μας. Να είναι χαρούμενη. Να χαρεί κάθε στιγμή από εδώ και πέρα, γιατί έχει να ζήσει υπέροχες στιγμές. Έτσι. Και ξέρεις κάτι, παρόλο που η Αθηνά είναι ένα κορίτσι πολύ μοντέρνο, επιτυχημένο, ήθελε να ζήσει αυτό το όνειρο της μανούλας. Δηλαδή είναι και παραδοσιακή, ενώ δεν τις στόχες. Μέσα της συνεντεύξης της και από τον τρόπο που περίμενε αυτό το μωράκι, έβλεπες τελικά ότι είναι πολύ παραδοσιακή μανούλα. Σε λίγο έχουμε και ένα βίντεο για το love story της. Βέβαια εκεί δεν την έχουμε ξεγεννήσει ακόμα. Πού να ξέραμε χθες το βράδυ στο μοντάζ να την πιάσουν οι πόνοι. Σε λίγο. Τελικά πρέπει να αλλάξουμε στοιχεία σε αυτό το βίντεο. Μην γεννήσει και καμιά άλλη μέχρι να τελειώσει η εκπομπή. Λοιπόν, Βασίλη, ευχαριστούμε. Θα τα πούμε σε λίγο. Ό,τι πληροφορίες μάθεις, συνδεόμαστε εκ νέου. Ήθελα να πούμε πρώτα τα ευχάριστα.